Παιδιά, καλώς ήρθατε στο καινούργιο βίντεο. Είμαι ο Τζόρις Λιάκος και σήμερα θα παίξουμε κάποια μάτς και θα σας δείξω το άκου μου. Το άκου μου, όπως βλέπετε, είναι σχετικά καλό. Έχω κάποια skins σε όπλα. Στο ΑΚ, ας πούμε, έχω αυτό, στο Scar αυτό, το για μία ώρα ακόμα, στο Γκρόζα. Το Φάμας δεν είναι ωραίο, έχω skin όμως, στο 94, στο Πλάσμα δεν είναι, όπα, λάθος, τι κάνω, εδώ στο τέλος έχω το Γιάννα. Το παραφάλ τέτοιο εδώ, όπα, λάθος. Και στο G63 έχω αυτό. SKS δεν έχω, γιατί έχω αυτό και αυτό. Woodpecker αυτό, το άλλο δεν το έχω εγκατεστημένο. Εδώ δεν έχω κάποια, UMP, MB5, VSS, MB40, P90, Thompson ή Thompson όπως λέγεται, Mag 10, Shotguns έχω το αγαπημένο μου. Είναι ωραία σκηνάκια αυτά, λέτε, τέλειο. Εδώ σε αυτό, δεν ξέρω πώς λέγεται, σε Snipers έχω αυτό. Εδώ έχω αυτό. Pistols. Έχω αυτό. Και αυτό. Έχω αυτό στο Mi 500, αυτό στο Mini Uzi. Μίλα τώρα. Έχω αυτό. Αυτό. Αυτό καλύτερα. Κατάνα έχω αυτή και άλλη που δεν έχουν εγκατεστημένη. Έχω στο τέτοιο το χώρο αυτό. Έχω μπουνιές. Αυτές όπως βλέπετε. Grenades. Έχω αρκετές. Μερικές δεν τις έχω εγκαταστήσει κιόλας. Glue balls. Αυτή δεν έχω, αυτή. Και άλλες όπως βλέπετε εδώ κάτω αυτές. Στο τέτοιο έχω επίσης και αυτό. Τώρα θέλω επίσης, έχω αυτό το χορό, την ώρα που μπαίνεις έχω αυτό και είμαι top MB40 και στο BR και στο CS Ranked. Με τα Volt έχω αυτό. Εδώ όλα αυτά. Εδώ όλα αυτά. Σιγά σιγά το κάνω για να βλέπετε. Καλά πράγματα, εγώ έγραψα μου κάτω σε σχόλια μου έχω καλά πράγματα. Όσοι ξέρετε γράφτε μου. Ωραία. Εδώ emote έχω αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ όπως βλέπετε, αυτό κάνω βίντεο. Αυτό. Εδώ δεν έχω κάποια skins όπως βλέπετε, ούτε εδώ. Εδώ έχω τσάντες. Όπως βλέπετε απλά μερικές δεν είναι εγκατεστημένες, συγχωρέστε με για αυτό το πράγμα. Εδώ loot box, δεν χρησιμεύουν πουθενά τα loot box, αλλά εντάξει. Ούτε αυτά χρησιμεύουν γιατί έχω αυτό. Ωραίο. Γράψε μου κάτω σχόλια. Σαν είδες δεν μου χρειάζονται. Μουσική ποτέ δεν βάζω. Έχω αυτό το skin εδώ πέρα στο αμάξι. Αυτό.
αυτά που δεν έχω εγκατεστημένα. Αυτό. Εδώ δεν τα έχω εγκατεστημένα, ούτε εδώ. Ούτε εδώ. Ούτε εδώ. Στο προφίλ μου έχω αυτά, για 18 days τα έχω. Βλέπετε. Others. Καλά, δεν χρειάζεται να δείτε και τι others έχω. Σας ένιωξα τώρα αυτά. Ωραία, λοιπόν, πάμε να παίξουμε το match. Πάμε να παίξουμε το match μας. Όπαλα, τι μπαίνω εδώ. Λοιπόν, δεν θα παίξουμε CS, θα παίξουμε ένα lone wolf. Οκ, lone wolfάκι. Άμα μ' ακούτε λίγο κάπως, έχω μπουκωμένη μύτη. Εδώ. Γενικά όσοι θέλουν να με κάνουν friends στο FF, όσοι παίζετε FF, θα αφήσω το name μου. Πρώτο game έχασα. Δεν με βολεύει καθόλου. Έλα τώρα. Να μπορούσα κιόλας να πάρω ξανά τα ίδια όπλα. Α! Χετσοτίδας. Τι μαλακία έκανα. Άντε πάνε με τέτοιο τώρα. Έκανα βλακεία. Κοίτα δω τον μπάσταρδο. Γενικά είμαι πολύ άχρηστος. Εγώ δεν είμαι player εγώ. Μαλάκας είμαι, noob είμαι. Νουμπάς είπες. Bot. Είμαι spammer. Δεν είμαι δηλαδή για headshot. Δηλαδή άμα πατήσω κανένα headshot δεν το πατήσω headshot. Δεν το πατήσω επειδή το θέλω να πατήσω head. Πρέπει να κάνω την get back. Να σου χέσω. Παπάρας. Άντε να δείτε κανένα headshot άμα τέτοιο. Πώς το λένε, άμα το πάνε και αυτός είναι από κάτω. Μόνο αυτό θα δείτε. Μόνο αυτό θα δείτε να πατήσω headshot.
Πάτησα πλαμπαχίντα και έφυγα. Εντάξει, καλός είναι. Παμέρης είμαι. Να. Μπουγιά. Πρώτο game win. Πρώτο game win. Επίσης θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια πώς σας φαίνεται το skin μου. Θέλω να μου πείτε πώς το βαθμολογείτε το skin μου από το 1 μέχρι το 10. Λοιπόν, όχι λάθος. Λοιπόν, ποιο λέτε να πω, ποιο να παίξω. Παίξω πάλι Lone Wolf. Το honor score μου είναι... Επίσης αυτή είναι η ιστορία που σας έδειξα. Αν μην πάσει να εντάξει, ένα την έχω. Το μπάτεκ. Ω, Μακέρι παίρνει. Δεύτερο εκείνος διάλεξε. Από τον μπάντεκ, άμα φυσικήσει και με ένα βολκάτε. Απλά μου αρέσει το τραγούδι του Light. Απλά μου αρέσει αυτό το τραγούδι, δεν ξέρω γιατί. Μου κολλήσει, το άκουσα 5-6 φορές χτες το βράδυ και μου κόλλησε. Άντε γεια. Στη μάνα σου. Είναι. Είδα το Brozen 2 ήταν ρε. Το νουμπάκι. Επίσης γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο gun σας αρέσει. Στη μάνα σου. Στη μαμάκα σου. Να μου γράψετε, ναι, μου γράψετε ποιο έβγαν σας αρέσει. M1014 level 3 ή MP40. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πιο πολύ το M1014. Το εξάσφαιρη με λίγα λόγια. Bison διάλεξε. Τι να του πεις.
τον μπαμπά σου. Στη μαμάκα σου. Καλή save. Λοιπόν, πάμε ακόμη ένα και τελειώνουμε το βιντεάκι μας. Ωραία. Πάμε να κλάσουμε. Επίσης θέλω να βαθμολογήσετε τη ζωή μου, τα Evogans και το skin. Και να ξέρετε παίζω από ένα Redmi 13C και είναι καλό. Να, αυτά εδώ είναι και τα settings μου. Sensitivity βασικά. Ένα λεπτό να φτιάξω sensitivity. Τα δικά μου σε sensitivity είναι όλα στο full. Αυτό. Camera full. Όχι. Free look εδώ. Κάμερα εδώ. Αυτά είναι τα sensitivity μου για το Redmi 9α. Για το Redmi 13C. Ποιος μπάσταρ. To be the chosen one. Let's test out my invention on the ball. Πάμε στην εμπρόζεν ένα όλοι. Πάμε στοίχημα ότι είναι εμπρόζεν ένα όλοι. Μπρόζεν 1, γκολ 3, μπρόζεν 2. Τόσο γκολ 3 έμεινε. Μπάσταρδο, είναι report. Δεν ξέρω γιατί απλά μου αρέσει. Σιγά μην πάει ένα V3 αυτός. Σιγά μην πάει ένα V3. Στη μαμά σου. Η μάνα σου, πάρε και εσύ report. Γκολ 1. Θα δούμε. Είναι 200. Εγώ μάρφα κάπα, μάγκες μου, γαμάω και δέρμο. Την προηγούμενη φορά ήμουνα solo. Είχα μπει ένα V1, όχι. Class Squad είχα μπει, η CS Rank. Η Class Squad Rank και η CS Rank. Η Batro, η... Κοίτα εδώ ρε. First blood. Help me. Όλοι σε μένα σκάσανε. Όλοι σε μένα σκάσανε. Περιμένετε να δείτε μόλις πάρω before τι θα γίνει. Μόλις πάρω before τι να δείτε τι θα γίνει. Ένα vs4 θα τους πάω όλους. Όλους. Μασάω. Ένα vs4. 2-0.
Πάντως οι Blue Ball έχουν ακριβήνει πάρα πολύ. Από 100 στην αρχή που ήταν το 2018 πήγανε 100, μετά 200 και μετά και τώρα 300. Σιγέ μην πάω εγώ εκεί. Εγώ θα πάω γιατί με το... Άπες. Τι! First blood. Χορδεύεις τώρα. Report. Κανείς σε μη βγω τώρα. Με τυχόν και θα βγω. Άχρηστος. Σου πατήσει report. Άσου το γέλο. Double kill. Άχρηστος. Σου πατήσει report. Triple kill. Κοιτάξτε τώρα έχει να γίνει μαγιασμό. Need equipment. Τον 27. Τον είχα χέντε. Ούνα. Thanks. Τα δώρε. Όλοι από πίσω, όλοι σε μένα έρχονται. Τι έχουνε πάθει. Α, καλά. Κάτω. Πάνε F4 αυτός άνετα. Στο λέω εγώ. Καλό, είναι ωραίο. Ωραίος. Ο level 3 γκάζω. Ω, έχασε. Φάτονα. Ωραίο. Ωραίος ο Μπρόκος. Λοιπόν, εγώ παίρνω μπι φόρτι κλασικά, φίλε. Μπορώ χωρίς να με φάτε μην μπω. Μόνο μου έχει κατέβει επειδή η Γκαρένα δεν μου βάζει μπι φόρτι τόσο μάρκετ και μου την κάρτανε εμένα και έβγαινα. Καταλάβατε. Τι θα κάνουμε τώρα. Άλλο αυτό το τελευταίο μάτσι, να ξέρετε. Δεν παίζω άλλο. Πάμε στη χειμαντούδα θα είναι όλοι. Κάτω μας. First blood. Enemy spotted. Να! Άντε Double γεια. kill. Thanks. Νομίζουμε τώρα την πάρω. Και θα πάρουμε και δεν πάμε. Here. Wanted thanks.
κομπάτε. 3-3. Αυτή η δίκανη τελικά δεν μας επισήμευσε. Πάμε μία ένεση. Άρα δεν πειράζει. Λοιπόν, και θα πάρουμε και με τούμπαλο μπήκε. Θα πάρουμε σε λίγο στο τέλος. Τώρα πάρτε τα μπιφτεράκια. First blood. Double kill. Ναι, μ' αρέσει να πήρα και τέτοια, μ' αρέσει που είχα κιόλας. Μην πεθάνουμε τώρα, Help please. me! Help me! Good job. Thanks. Thanks. Help me! Help Hello? me! Ψόφα. Double kill. Κοντινό, καλό ήταν. Δεν κοντινό μου φάει. Triple kill. Άχρηστη. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Αν σας άρεσε, like, follow και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.